Συνεχίσουμε όμως την εκπομπή με μια πρόταση βιβλίου που για αυτή την εβδομάδα δεν είναι κάποιο λογοτεχνικό, αλλά μια ερευνητική εργασία της προϊσταμένης του Ιστορικού Αρχείου Κρήτης, ερευνήτριας και συγγραφέως κυρίας Σιμαντράκης Ζαχαρένιας, η οποία με το βιβλίο της Δημοτική Αγορά Χανίων 1913-1993, εκδόσεως του Δήμου Χανίων, ήρθε να καλύψει ένα μεγάλο κενό που υπήρχε στον τομέα αυτόν, ικανοποιώντας την επιθυμία χιλιάδων αναγνωστών να μάθουν λεπτομέρειες για ένα μνημείο που είναι στενά δεμένο με την ιστορία και τη ζωή της πόλης των Χανίων. Κυρία Σιμαντράκη, καλώς ορίσατε και πάλι. Με πολύ χαρά σας ξαναβλέπουμε μετά από την πολύ ευγενική σας προσφορά να μας ξαναγήσετε στο Ιστορικό Αρχείο. Καλεσμένη σήμερα με την ιδιότητα πια της ερευνήτριας συγγραφέως. Το βιβλίο σας πέρσι που εκδόθηκε δέχτηκε πραγματικά κατά κοινή ομολογία τις καλύτερες κριτικές. Κάτι που σίγουρα θα σας κάνει να νιώθετε όμορφα. Πόσο χρόνο όμως δαπανίσατε για να έχουμε αυτό το άριστο τελικό αποτέλεσμα? Καταρχήν, κύριε Λίντινα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Με πολύ μεγάλη χαρά ανταποκρίθηκα. Να πούμε για το βιβλίο λοιπόν της Αγοράς. Έχει μια μικρή προϊστορία αυτό. Ήταν μια ερευνητική δουλειά πολλών χρόνων, γύρω στα 6,5-7 χρόνια. Ήξερα ότι η Αγορά είχε κάποια ιστορία βεβαίως παλιότερα, κανείς δυστυχώς δεν είχε ασχοληθεί με αυτήν. Έτσι ξεκίνησα από βιώματα παλιά που είχα να ερευνώ για το θέμα και το 1988, στα 75 χρόνια της Αγοράς, είχα τη χαρά και την τιμή να κληθώ από το Δήμο Χανίων τότε να δώσω την κεντρική ομιλία στις επταήμερες εκδηλώσεις της Αγοράς για τα 75 χρόνια, όπως είπαμε. Έγινε και μια πρώιμη δημοσίευση τότε, στο Λεύκομα του Δήμου το 1989, που ήταν το κείμενο της ομιλίας αυτής για τη Δημοτική Αγορά. Η έρευνα όμως συνεχίστηκε και τα επόμενα χρόνια και έτσι στο τέλος του 1992 και αρχές του 1993 είχα πλέον ολοκληρώσει την έρευνα μετά από 6,5-7 χρόνια που τα έψαχνα. Έτσι έκανα την πρόταση στον Δήμο Χανίων. Ο κύριος Δήμαρχος με το Δημοτικό Συμβούλιο με πολύ μεγάλη χαρά ανταποκρίθηκαν στην πρόταση τη δική μου και προχώρησε ολοταχώς το θέμα, οπότε και έγινε η έκδοση. Η συγγραφή κράτησε βέβαια κάποιους μήνες, αρκετούς μήνες και επεξεργασία του υλικού και πλέον το τέλος του περασμένου χρόνου κυκλοφόρησε ευρέως το βιβλίο σαν έκδοση του Δήμου Χανίων πλέον και ο πλέον αρμόδιος άλλωστε για το θέμα αυτό. Μάλιστα. 6,5-7 χρόνια λοιπόν, και θα ήθελα να μου πείτε ότι το εξής, σε μια ερευνητική εργασία, πώς γίνεται η τεκμηρίωση? Η τεκμηρίωση είναι πάρα πολύ δύσκολο πράγμα. Ένας ερευνητής που σέβεται τον εαυτό του οφείλει να διασταυρώνει τα στοιχεία που έχει. Κανείς ερευνητής τουλάχιστον δεν το κάνει, πιστεύω, να απευθύνεται μονομερός ή σε μία πηγή, σε δύο, για να τεκμηριώσει το θέμα του. Οφείλει να το διασταυρώνει από όλες τις πηγές που είναι διαθέσιμες. Επομένως, αυτό καταλαβαίνετε ότι απαιτεί πάρα πολύ χρόνο. Δυστυχώς έχει επικρατήσει και στις μέρες μας η αντίληψη ότι ό,τι δεν μας αρέσει από την ιστορία το διαγράφουμε. Αυτό σαφώς δεν είναι ωραίο. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει, είναι ιστορία και γίνει. Απλώς θα πρέπει να είμαστε κι εμείς αντικειμενικοί και επομένως να τεκμηριώνουμε σωστά τα στοιχεία που βρίσκουμε για να γράψουμε και σωστά την ιστορία μας. Διαφορετικά δεν γράφουμε ιστορία, γράφουμε science fiction που λένε, δηλαδή επιστημονική φαντασία. Μάλιστα. Θα ήθελα να μείνω λίγο στο εισαγωγικό σημείωμά σας στο βιβλίο Δημοτική Αγορά Χανίων, όπου με πολύ τρυφερότητα χαρακτηρίζεται την αγορά σαν αρχόντισσα, μεγάλη και αξεπέραστη κυρία, μια γελαστή γιαγιά με ανοιχτές τις αγκάλες της για όσους την πλησιάζουν. Ομολογώ ότι βρήκα πολύ τρυφερή την περιγραφή αυτή για ένα άψυχο κτίριο και ήθελα να μου πείτε, νιώθετε πράγματι τόσο όμορφα για αυτό το κτίριο και τα ίδια συναισθήματα διακατέχουν και άλλους χανιώτες ίσως? Δεν ξέρω για άλλους χανιώτες, φαντάζομαι όλη της γενιάς μου το ίδιο αισθάνονται. Εγώ πάντως όχι μόνο σαν γελαστή γιαγιά, την έβλεπα, τότε που ήμουν μικρή τουλάχιστον και ο πατέρας μου έπαιρνε για ψώνια στην αγορά, την έβλεπα και σαν θεριό. Θεριό με 4 χέρια τεράστια που προσπαθούσε να αγκαλιάσει την πόλη ολόκληρη. Αλλά οποία χαρά και αγαλίαση όταν έμπαινα μέσα πια και αντί το στομάχι του θεριού να αντικρίσω γελαστά πρόσωπα, φίλους, γνωστούς, πλούσια προϊόντα βέβαια, εκτεθειμένα στα μαγαζιά. Για μένα λοιπόν η αγορά είναι μια φιλενάδα, μια παλιά γνωστή. Ακριβώς τη θεωρώ σαν μια γιαγιά της χανιώτικης κοινωνίας και είναι άλλωστε. Μην ξεχνάμε ότι είναι ήδη 80 ετών και διανύει το 81ο. Επομένως, φαντάζομαι ότι και άλλης γενιάς μου, ελπίζω και τα παιδιά μας, τουλάχιστον και για την κόρη μου το ίδιο μπορώ να πω, ότι τη βλέπει με την ίδια αγάπη που τη βλέπω κι εγώ. Και ελπίζω να συνεχίσουμε και να τη βλέπουμε έτσι. Για να μπορούμε και να την προστατέψουμε.
Μάλιστα, ένα μνημείο σίγουρα η Αγορά που είναι δεμένο πράγματι με τα Χανιά και ένας τόπος έλξης χιλιάδων τουριστών κάθε χρόνο. Ακριβώς. Τελικά. Στο βιβλίο σας έχετε πάρα πολλές φωτογραφίες, κάπως τα άλλα των αρχών του αιώνα μας, τις οποίες τις πήρατε από πού, εννοώ βοηθηθήκατε από κάποιους συλλέκτες ίσως? Κοιτάξτε, με το να έχω τη μεγάλη αγάπη για την Αγορά σε ανύποπτο χρόνο και πολύ πριν αρχίσω να ερευνώ για την Αγορά ή καν την έρευνα γενικά σε διάφορα θέματα, είχα σχηματίσει ένα δικό μου αρχείο με φωτογραφίες της Αγοράς. Πέρα από εκεί, όταν ήρθε η ώρα για τη δημοσίευση, βεβαίως χρησιμοποιήθηκε και υλικό του Ιστορικού Αρχείου Κρήτης, όπως αναφέρεται άλλωστε, αλλά όμως χτύπησα και πόρτες συμπολιτών, γνωστών και φίλων, οι οποίοι έχουν τέτοιο υλικό, οι οποίοι και με πολύ μεγάλη χαρά και προθυμία μου το παραχώρησαν για την έκδοση. Μπορώ να πω λοιπόν ότι ήταν και μια συλλογική δουλειά από αυτή την άποψη. Δηλαδή και οι συμπολίτες δέχτηκαν ότι είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα που θα έπρεπε να αναδειχθεί και επομένως παραχώρησαν το υλικό τους. Επειδή βέβαια, κυρία Σιμανδράκη, το βιβλίο Δημοτική Αγορά Χανίων δεν είναι και το μοναδικό σας δημιούργημα, θα ήθελα να μας πείτε τι έχετε κάνει πριν και μετά την Αγορά, που θεωρήθηκε λίγο σταθμός βέβαια. Ακριβώς. Και γι' αυτό θα έλεγα επισκίασε λίγο τις άλλες σας δουλειές. Τι ακριβώς έχετε κάνει? Είναι γνωστό ότι ερευνώ ιστορικά θέματα. Άλλωστε και η δουλειά μου στο Ιστορικό Αρχείο είναι κατά έναν τρόπο και έρευνα συν τις άλλες. Ένας δηλαδή αρχαιακός οφείλει να ερευνάει κιόλας, διαφορετικά δεν μπορεί να ταξινομήσει και να διαχειριστεί το υλικό του σωστά. Οι δικές μου έρευνες έχουν ξεκινήσει από πάρα πολλά χρόνια τώρα. Συγκεκριμένα αυτή τη στιγμή πρέπει να είναι δημοσιευμένες σε επιστημονικά περιοδικά και τόμους γύρω στις 45 εργασίες. Πάντοτε για ιστορικά, αλλογραφικά και βιβλιογραφικά θέματα της Κρήτης, πάντοτε. Και οι έρευνες συνεχίζονται βεβαίως και τώρα δουλεύω σε κάποιες άλλες έρευνες, οι οποίες θα δουν το φως αργότερα, βέβαια, τα αποτελέσματα. Η πιο τελευταία μου δουλειά, πέρα από την Αγορά, μετά την Αγορά, είναι ένα άλλο βιβλίο που εξεδόθη τώρα πρόσφατα από το Ίδρυμα Αγία Σοφία και από την κοινότητα Γεωργιούπολης και επιγράφεται Γεωργιούπολη, ματιές στην ιστορία της, και είναι η ιστορία της κομμόπολης αυτής από τη στιγμή που άρχισε η ιδέα δημιουργίας αυτού του οικισμού στην αρχή και μετά κομμόπολης, μέχρι περίπου το 1930. Γι' αυτό το επιγράφεται κιόλας ματιές στην ιστορία της, δεν είναι ολοκληρωμένη μέχρι τώρα. Απλώς είναι τα πρώτα χρόνια, επειδή η Γεωργιούπολη, για όσους δεν το ξέρουν, συμπληρώνει αυτή τη στιγμή 100 χρόνων ζωή. Ξεκίνησε δηλαδή, τα εγγένειά της έγινε το 1893, επεκτάθηκε αργότερα, μέχρι τώρα που έγινε βεβαίως σημαίνον κόμβος μεταξύ Χανίων και Ρεθύμνης. Κύριε Σιμανδράκη, τι μας επιφυλάσσετε για το μέλλον? Θα συνεχίσετε με κάποια ερευνητική εργασία ή κάποια έκπληξη μας έχετε? Οι έρευνες θα συνεχιστούν σαφώς. Όπως είπα, ήδη εργάζομαι σε κάποιες έρευνες λίγο μακροχρόνιες. Ούτως ή άλλως η έρευνα απαιτεί χρόνο. Όπως είπα, για την Αγορά μου χρειάστηκαν 6,5-7 χρόνια. Υπάρχει και άλλη έρευνα που την έκανα 10 χρόνια για να κάνω μια ανακοίνωση 15 λεπτών σε συνέδριο. Οι έρευνες θα συνεχιστούν και θα γίνουν δημοσιεύσεις, ενδεχομένως και βιβλία, από ό,τι τουλάχιστον έχω και προτάσεις. Όμως, ίσως να έχω και κάποια έκπληξη για τους αναγνώστες. Πολλοί γνωρίζουν και λιγότεροι δεν γνωρίζουν ότι ασχολούμαι και με τη λογοτεχνία και την ποίηση. Και επομένως, κάποια από τις μελλοντικές εκδόσεις θα πρέπει να είναι αυτού του είδους. Ομολογώ ότι αυτήν την ειδισούλα ήθελα να εκμεύσω. Εύχομαι, κυρία Σιμανδράκη, να διαβάσουμε και τα λογοτεχνικά σας έργα και να μας ενθουσιάσουν το ίδιο όσο και οι ερευνητικές εργασίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα μαζί μας και μας μιλήσατε για τα μελλοντικά σας σχέδια και όχι μόνο. Καλή επιτυχία λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Είναι κουράγιο αυτό που μου δίνετε, γιατί πραγματικά ποτέ δεν θεώρησα ότι η έρευνα και η αγάπη για τον τόπο του κανενός μπορεί να γίνει εμπόριο. Και επομένως, ό,τι ένα λιθαράκι να βάλει κανείς, κάτι να κάνει, καλό είναι για την ιστορία του τόπου του. Καλή επιτυχία και πάλι. Ευχαριστώ. Να συνεχίσουμε όμως την εκπομπή, φίλες και φίλοι, με ένα θέμα που μας έρχεται από τους Λάκους, το ορεινό χωριό που βρίσκεται κοντά στο Φαράγγι της Αμαριάς. Εκεί ζει ο κύριος Κοκκινάκης Χρήστος, ο οποίος εδώ και πολλά χρόνια εκτελεί με το συμπαθέστατο τετράποδό του το δρομολόγιο Ξυλόσκαλο Αγία Ρουμέλη, εξυπηρετώντας Έλληνες αλλά και ξένους επισκέπτες. Στο βίντεο που ακολουθεί, ο κύριος Κοκκινάκης Χρήστος θα μας μεταφέρει κάποιες από τις εμπειρίες του από το επάγγελμα αυτό.
πόσα χρόνια κάνετε τη διαδρομή Ξυλόσκαλο Αγία Ρουμέλη? 15. Τόσα πολλά. Πολλά. Και στη διάρκεια της διαδρομής μεταφέρετε και επιβάτες ή απλά τα πράγματά τους? Όχι, και επιβάτες. Και προχθές έκατσα έναν ανάπηρο, τελείως ανάπηρο. Τον καθίζανε 3 άτομα στο ζώο και 3 τον κατεβάζανε. Τελείως ανάπηρος. Εκτελείται για κοινωνικό έργο δηλαδή. Δίνετε τη δυνατότητα έτσι σε κάποιους ανθρώπους που θα ήταν διαφορετικά αδύνατο να δουν το φαράγγι. Τους βοηθάτε έτσι να το καταφέρουν. Ναι, το καταφέρουν. Τελείως ανάπηρος. 2 πατερίτσες σε βάστα, μόλις σε πόρυξε από τα μάξι, έκατσε στο ζώο. Εσείς στη διάρκεια της διαδρομής περπατάτε φυσικά. Ασφαλώς περπατάω εγώ. Όσο κάτω ανάπηρος, εγώ περπάτωνα. Και πόσες φορές την εβδομάδα κάνετε αυτό το διαδρομολόγιο? Φέτος πήγα 4 φορές, 5. Φέτος παρέτησα, ναι, παρέτησα. Παλαιότερα? Πολλές. Δεν κουράζετε, κύριε Κοκκινάκη? Δεν λέω πως δεν κουράζομαι και καθόλου, αλλά είναι κατήφορος και τσουράς και πάει, φεύγεις. Και γυρίζοντας βέβαια ανεβαίνει. Απάνω το ζώο. Μάλιστα. Πόση ώρα γίνεται αυτή η διαδρομή, πόση ώρα σας παίρνει? Άλλος καθίζουν 5-6 ώρες για να πάμε τέρμα. Ξένοι συνήθως ή Έλληνες? Και Έλληνες ή ξένοι. Σε αναλογία είναι περισσότεροι οι Έλληνες ή οι ξένοι που κατεβαίνουν με ζώο? Οι ξένοι. Όχι, όποιος κουραστεί δεν είναι εκεί. Όποιος κουραστεί ζητά το ζώο. Είναι 7 ζώα στη Σαμαριά τώρα. Τόσα πολλά? Ναι. Ένας ή 4. Και τα πάει κάθε πρωί στη Σαμαριά. Και όποιος κουραστεί, του λέει: σου δίνω το ζώο, θα το λαλείς εσύ. Εγώ δεν μπορώ να φύγω τώρα με ένα ζώο. Και του δίνει το ζώο και καθίζει και το λαλεί το και πάει στην Αγία Ρουμέλη. Δεν είναι επικίνδυνη η διαδρομή? Όχι, δεν είναι. Δεν σας έχει τύχει εσάς στο παρελθόν να στραβοπατήσει το ζώο ή κάτι άλλο να γλιστρήσει, να πέσει? Όχι. Εμένα δεν μου έτυχε. Άλλον έτυχε. Κουτούλησε προχθές παίρνει μια ταινία πάλι και ήταν με τα μαλλουλένα και του λέω: Βασίλη, θα σε βάλουν στη φυλακή, του λέω. Σέρνε το μουλάρι γιατί κουτούλησε στο σουμάρι, να μην είναι κάτω. Πάω έστρα και τη σηκώνω. Παίρνω την ταινία και πάω ένα σύρματο και μου φωνιάζει ξαναγώ και μου λέει: Κυρίνα που χτύπησε το ζώο και έπεσε, θα πάει να την καβαλκέψεις το ζώο, να την πάει στην Αγία Ρουμέλη και θα πληρωθείς, μου λέει. Θα πάρεις το μεροκάματο, ό,τι σου αναλογεί. Και εγώ γύρευα την αφορμή, γιατί φόρτωσε, ξεφόρτωσε. Και πάω και την καθίσω και την πάω στην Αγία Ρουμέλη και κάθομαι στον Απούρθονη. Θυμάστε καμιά ιστορία αστεία ή και σοβαρή, ίσως κάτι δυσάρεστο όλα αυτά τα χρόνια ή αστείο? Μια φορά έτυχε μείνει στη Σαμαριά. Και ήρθε μια και πέφτει σέρκος. Ήταν μια γιατρίσσα και την έσαιρνε ένα άλλο γκρουπ. Και ρωτά αν ήταν γιατρός εκεί, αν ακουστικά. Λέει: είναι ακουστικά εδώ. Πάει και τα φέρνει και είχε. Εγώ φοβήθηκα να την πάω στην Αγία Ρουμέλη, αλλά την πήγα. Πήγαμε στρακαλά. Και λίγο μάνα, δεν ξέρω τι είχε. Και κάτσαμε μια ώρα κι άστονα που συνήλθε. Κουράζονται από τη διαδρομή τους, η θέα ίσως τους τρομάζει? Κουράζονται, είναι αμάτητες. Δεν είναι μαθημένοι και κουράζονται. Το φαράγγι εσείς, μια και το έχετε περάσει τόσα πολλές φορές, τόσα χρόνια που κάνετε διαδρομή, βλέπετε να έχει κάποιες αλλαγές, να είναι προς το χειρότερο? Όχι, καλύτερα είναι τώρα. Τώρα βρίσκει νερό να πιείς, πηγές έχουν φτιάξει, είναι απ' όλα. Το χειμώνα... Γιατί και το ποτάμι τρέχει. Πολύ και πάει στο γυαλό. Αλλά περνά πολλοί κόσμος και πλύνει τα πόδια του και μέσα. Δεν γαμαρίζει βέβαια γιατί τρέχει ποταμός. Αλλά το ιδιάζεσαι. Το χειμώνα που δεν κάνετε τη διαδρομή, σας λείπει, έχει τύχει να αναζητήσετε αυτή την βόλτα, ας την πούμε? Δεν την αναζητώ γιατί είναι χιόνι, δεν περνά το φαράγγι,
είναι κλειστό. Τη 31 Οκτωβρίου κλείνει. Στις 25 Οκτώβρη πνίγηκαν μια φορά, κάνει μια κακοκαιριά και πνίγηκαν δυο λαμάτι. Τους πήρε το ποτάμι. Ήτανε νέοι και σου λένε να πράσουμε τέλει. Ξέρουμε κολύμπη, θα πράσουμε. Έτρεχε τόσο πολύ το ποτάμι και τους αποκόλλασε το γυαλό. Εσείς φυσικά δεν περνάτε ποτέ εκτός εποχής. Μόνο τον Απρίλιο που ανοίγει. Μα και τότε τον ανοιχτό, αλλά κάνει τη θεομηνία και τρέξανε. Θεομηνία και έτρεχε χαημός Κυρίου. Ο ένας πήγε στο Λασίδι, πνιγμένος. Τον άλλο τον βρήκαν και στην Αγία Ρωμέλη. 30 χρονών ήταν και οι δύο. Υπάρχει ενδιαφέρον, κύριε Κοκκινάκη, από πλευράς νέων ανθρώπων να συνεχίσουν το επάγγελμά σας κατά κάποιον τρόπο? Μα δεν πάνε τώρα οι νέοι, δεν πάνε στο φαράγγι αυτοί. Βαρκούνται να περπατήσουν? Δεν θέλουν αυτή ταλαιπωρία και δεν πάνε. Εύχομαι, κύριε Κοκκινάκη, να συνεχίσετε για αρκετά χρόνια ακόμη να κάνετε αυτή τη διαδρομή, να είστε γερός και να έχετε δυνάμεις να κάνετε αυτή τη διαδρομή. Γεράσαμε και δεν μας ακούει πιο. Έλα, πάρ' και το φαΐ σου και την μεσέφαση.